Ξεκινώ λίγο απεσιόδοξα. 5 χρόνια ύφεσης. 5 χρόνια και οι περισσότεροι από εμάς, πετάξαμε στα σκουπίδια πολλά από τα σχέδιά μας. 5 χρόνια ήταν αρκετά για να σαρωθεί η φαντασίωση της προόδου. 5 χρόνια ήταν αρκετά για να διαψευστούν βεβαιότητες και σιγουράτσες. Η πανούργα ιστορία έκανε τη δουλειά της και όλοι πια έχουμε καταλάβει ότι μέσα σε μόλις 5 χρόνια χάσαμε ένα μέρος από αυτό που νομίζαμε ότι είμαστε. Χάσαμε ένα μέρος από αυτό που ελπίζαμε πως θα γίνουμε. Η πανούργα ιστορία το θέλησε και έφερε τα πάνω κάτω στη ζωή μας. Βία, εκοφαντικά, μας υπενθύμισε ότι ο κόσμος μας είναι αβέβαιος, πολύπλοκος και αντιφατικός. Μας υπενθύμισε πως η ιστορία δεν εξελίσσεται γραμμικά και μπορεί καμιά φορά να ακολουθήσει τρελή πορεία. Κάποιοι βέβαια δεν καταλαβαίνουν ή κάνουν πως δεν καταλαβαίνουν. Συνεχίζουν στον ίδιο δρόμο, αμετανόητοι, επίμονοι, στηριζόμενοι στις ίδιες γνωστές προσωπικές στρατηγικές, στις ίδιες παλιές δοκιμασμένες συνταγές. Το μόνο που κάπως αλλάζουν είναι οι φράσεις κλειδιά, κατά τα άλλα γνωστής αφήγησης. Τους αρκεί να μείνουμε ίδιοι, να μην ανοίξουμε καμία συζήτηση για διαφορετικές λύσεις. Τους αρκεί να μην αλλάξει τίποτα. Κλείνουν τα μάτια. Κλείνουν τα μάτια στο πρόβλημα που είναι δίπλα και γύρω μας, στην ανθρώπινη αξιοπρέπεια που χάνεται. Κλείνουν τα αυτιά. Δεν ακούν ή κάνουν πως δεν ακούν τη βοή, την οργή, το θυμό. Εκτός από τους αυτοαποκαλούμενους υπερασπιστές του εθνικού συμφέροντος και της εθνικής ευθύνης, έτσι θέλουν να λέγονται, έχουμε και τους όψιμους επαναστάτες, τους δίθεν ριζοσπάστες. Είναι αυτοί που ζητούν την κάθαρση, στείνοντας λαϊκά δικαστήρια και ζητώντας κρεμάδες. Είναι αυτοί που με την επιλεκτική μνήμη, με τη θολή κρίση, ξεχνούν ή κάνουν πως ξεχνούν τις μεγάλες θετικές αλλαγές που συνέβησαν τα τελευταία 40 χρόνια στον τόπο μας. Είναι αυτοί που ξεχνούν ή κάνουν πως ξεχνούν πως για να συμβούν αυτές οι αλλαγές, κάποιοι άνθρωποι, πολλοί άνθρωποι, αφιέρωσαν μεγάλο μέρος της ζωής τους. Θέλουν, δεν θέλουν, τους αρέσει, δεν τους αρέσει, αυτή η ιστορική περίοδος είχε πολλά αρνητικά, είχε όμως και πολλά θετικά. Πριν από σχεδόν έναν αιώνα, ένας πραγματικός αγωνιστής, κλεισμένος στη φυλακή στην Ιταλία, έγραφε: «Είμαι πεπισμένος πως όταν όλα έχουν χαθεί ή μοιάζουν να έχουν χαθεί, πρέπει ήρεμα να ξαναρχίζουμε το έργο μας από την αρχή». Φίλες και φίλοι, τώρα που οι λίγοι πιστεύουν πως τίποτα δεν χρειάζεται να αλλάξει, τώρα που οι πολλοί πιστεύουν πως όλα ή σχεδόν όλα έχουν χαθεί, τώρα πρέπει ήρεμα να ξαναρχίσουμε το έργο μας από την αρχή. Τώρα είναι η στιγμή της ευθυκρισίας, η στιγμή της ελευθερίας. Γιατί η ελευθερία σημαίνει να ξαναπιάνεις το νήμα από την αρχή. Κάποιοι άλλοι σήμερα ψάχνουν την άκρη του νήματος, δίνουν τον αγώνα τους από διάφορα και ποικίλα μετερίζια της ζωής. Ξέρω αρκετούς εδώ στον τόπο μας που δεν πτωήθηκαν, δεν έμειναν στα λόγια και έκαναν πράξη την ελευθερία. Παίρνουν τη ζωή στα χέρια τους. Πηγαίνουν κόντρα στο ρεύμα, αγωνίζονται, παράγουν, δημιουργούν. Αυτοί οι νέοι πρωταγωνιστές μας δείχνουν τον δρόμο. Δεν ξέρω αν είναι τα καλύτερα, αλλά έχω να πω κάποια παραδείγματα που τα ζω δίπλα μου. Είναι ο Ηλίας, εδώ στον κάμπο της Μαντινίας που από μικρό παιδί παλεύει με τα χώματα. Σπούδασε, αλλά δεν άφησε τα χωράφια του. Τώρα είναι αγρότης. Παράγει και διαθέτει το προϊόν με τη βοήθεια της οικογένειάς του. Ετοιμάζει νέες καλλιέργειες, νέους τρόπους διάθεσης. Είναι ο Χρήστος, που από νωρίς το μεροκάμα έχασε τη δουλειά του και μαζί με το θείο του πήγαν στην Κορτινία. Έστησαν μελίσια. Θέλουν σε 3 περίπου χρόνια να εξάγουν τυποποιημένο μέλι μενάλου. Είναι ο Γιώργος που έκανε το ίδιο με τον Χρήστο, έστησε τα μελίσια του, απλά το άνοιξε αυτό το βιοτεχνικό εργαστήρι στον Πάρναμο. Είναι ο Βασίλης που παίρνει το λάδι από τον οικογενειακό του ελαιόνα και φτιάχνει εδώ στην Τρίπολη σαπούνι, το οποίο ταξιδεύει και πωλείται σε επιλεγμένα σημεία σε Ελλάδα και εξωτερικό. Είναι ο άλλος ο Βασίλης που έστησε εδώ, στη βιομηχανική ζώνη, μονάδα διαχείρισης απορριμμάτων με τη μέθοδο της διαλογής στην πηγή. Ήδη ο Βασίλης διαχειρίζεται 30 τόνους σκουπίδια το μήνα και συνεχίζει. Είναι ο Τάσος κάτω στο Λούσιο, που με τις βάρκες στη Ρακουπιά έκανε μόδο το ράφι. Έκανε hot προορισμό για Έλληνες και ξένους στην Κορτινία. Παιδιά που δούλεψαν, ετοιμάζουν δικές τους αντίστοιχες δουλειές, όπως ο Τρίφωνας στην Καλαμάτα. Είναι ένας άλλος, ο Τάσος, που παράτησε την καριέρα του σε εταιρείες πληροφορικής και ήρθε εδώ στην Τρίπολη και έφτιαξε το σπίτι του λογισμικό, ειδικό για αγρότες.
Είναι και άλλοι πολλοί άνθρωποι που δεν το βάζουν κάτω. Κάνουν σχέδια, φτιάχνουν νέες επιχειρήσεις, θεατρικά εργαστήρια, μουσικά groups, αθλητικούς συλλόγους, στέκια αλληλεγγύης. Είναι νησίδες ελευθερίας. Είναι νησίδες δημιουργίας. Στείλουν αυτοί τα εργαστήρια της κοινωνικής αλλαγής. Μαζί με αυτούς τους νέους πρωταγωνιστές, τον δρόμο δείχνουν και αυτοί που επιμένουν στην πολιτική διαργασία. Επιμένουν στην πολιτική συμμετοχή. Δεν εγκαταλείπουν, δεν πάνε σπίτι τους, αφήνουν το αποτύπωμά τους στα κόμματα, στα κινήματα, στα συνδικάτα, στην τοπική αυτοδιοίκηση. Είναι αυτοί που αντιλαμβάνονται την κοινωνική και πολιτική αλλαγή ως έναν διαρκή αγώνα ενάντια στην υπάρχουσα τάξη πραγμάτων. Φίλες και φίλοι, δεν είμαστε λίγοι. Είμαστε πολλοί. Το θέμα είναι ότι είμαστε διάσπαρτοι και έχουμε γίνει σαν κέρματα. Τώρα ήρθε η ώρα να συναντηθούμε ξανά. Να γίνουμε σμήνος ξανά. Ο ένας πλάι στον άλλο. Να γίνουμε ξανά το μεγάφωνο των πολλών. Να επιδιώξουμε ένα κάτι και μαζί. Ένα κάτι και μαζί για διεκδικήσεις, ένα κάτι και μαζί που θα έχει μέλλον. Να επιδιώξουμε να γίνουμε μαζί πρωταγωνιστές. Γι' αυτό τώρα είναι η μεγάλη συνάντηση των πολλών. Η μεγάλη συνάντηση των πρωταγωνιστών. Τώρα είναι η ώρα της βαθιάς πίστης. Με πίστη αντιστεκόμαστε στο φόβο, με πίστη διαμορφώνουμε το σχέδιο ανασυγκρότησης έναντι της ιστοπάθειας, της μυρολατρείας, της ανάθεσης της ζωής μας σε ψευδοσωτήρες. Για να φύγουμε από την κρυφή ιδιωτικοποίηση του κράτους από αυτούς που δήθεν το προστατεύουν, αλλά προς όφελός τους. Μας ρωτάνε για το πρόγραμμά μας. Σας απαντάμε. Έχουμε πρόγραμμα και είστε εσείς. Είναι οι άνθρωποι, οι ιδέες τους, είναι οι συλλογικοί φορείς, είναι επιτέλους αυτό που λέμε συνέργεια. Η συνέργεια περιφέρειας, δήμων, συλλογικοτήτων, επιστημονικών φορέων, πανεπιστημίων, ερευνητικών κοινοτήτων. Στόχος μας είναι η αξιοποίηση της συλλογικής ευφυΐας του τόπου, του ανθρώπινου δυναμικού, των υποδομών και όλων των διαθέσιμων χρηματοδοτικών εργαλείων. Αν αφήσουμε τους εαυτούς μας να παρασυρθούν από πανηγυρισμούς και πρόσφατες φαραωνικές εκδηλώσεις, θα φτάσουμε να πιστέψουμε ότι η Πελοπόννησος ζει στιγμές μεγαλείου. Ας μην γελιόμαστε. Έχουμε ιδέες, έχουμε αντίληψη, την έχουμε καταγράψει εδώ μαζί. Αυτή η ομάδα ανθρώπων που λέγεται Δημοκρατική Πελοποννησιακή Συνεργασία. Σε όλο το φάσμα των δραστηριοτήτων μας. Δεν θα σας κουράσω. Κλείνω ως εξής. Ξαναλέω. Τώρα είναι η ώρα της μεγάλης επιστροφής στην πολιτική. Τώρα είναι η ώρα συμμετοχής, συνδιαμόρφωσης, σύγκρουσης και συναπόφασης. Νομίζω πως αυτή την καμπή του πολιτικού συστήματος δεν χρειαζόμαστε ούτε αυτοκράτορες, ούτε μεγαλοπρέπειες, δεν χρειαζόμαστε αρρωσμεσίες, ούτε σκηνοθέτες χρειαζόμαστε, ούτε επικοινωνιολόγους. Χρειαζόμαστε πρωταγωνιστές, νέους πρωταγωνιστές. Γι' αυτό το λόγο νομίζω πως μπορούμε και οφείλουμε να αφήσουμε το μικρό κοσμό μας και να κατέβουμε στον δρόμο. Στον δρόμο της αναζήτησης άλλων πρότυπων παραγωγής. Πρότυπων παραγωγής, πρότυπων διαφορετικών εργασίας, κατανάλωσης και δημόσιας δράσης. Να προκαλέσουμε και να ξεπεράσουμε τα στενά μας όρια. Να συμπορευτούμε σε όλους τους τομείς με την κοινωνική πρωτοπορία. Να δώσουμε ειρηνική, αλλά ταυτόχρονα και μαχητική απάντηση. Να προτείνουμε ένα νέο πολιτισμικό πρότυπο, την πολιτική διέξοδο από αυτό που λέμε κρίση. Τα κριτήρια των εκλογών της 18ης Μάη έχουν δοθεί από τις ίδιες τις υποψηφιότητές τους. Εμείς δεν θέλουμε ούτε μεσίες, γιατί είναι μέρος του προβλήματος και όχι μέρος της λύσης. Δεν θέλουμε ούτε διαδρομιστές, ούτε απλά κομματικές καταγραφές μέσω της αυτοδιοίκησης. Μαζί με τον Γιώργο το ΔΕΔΕ, τι λέμε? Λέμε στις 18 του μήνα ξυλώστε γαλόνια. Κλείστε τον κύκλο της μονοπρόσωπης διοίκησης της περιφέρειας. Ό,τι ήταν να δώσουν το δώσαν. Ό,τι ήταν να πάρουν το πήραν. Στις 18 του μήνα πάμε ξανά από την αρχή. Κάνουμε τη δημοκρατία πράξη. Στις 18 του μήνα ανοίγουμε δρόμους. Η πανουργία της ιστορίας το θέλει σε επόμενη μέρα να ανήκει σε εμάς. Σε εμάς τους πολλούς. Σε εμάς που διαρκώς αγωνιζόμαστε για να ζήσουμε την ανεπανάληπτη ζωή όπως πραγματικά μας αξίζει.